Να πω ότι μαζί μου απόψε είναι ο Μάκης Εμμανουηλίδης, ένας πολύ πολύ καλός φίλος. Μάικ, καλησπέρα. Καλησπέρα σου Θανάση. Θα ήθελα πάρα πολύ να σε ευχαριστήσω που είσαι μαζί μας και επίσης να ζητήσω συγγνώμη που όλα αυτά τα χρόνια δεν έχεις έρθει, δεν σε έχω καλέσει μάλλον να έρθεις να μιλήσουμε για την τεράστια δουλειά που έχεις κάνει. Κάτι που θα ήθελα οι τηλεθεατές μας να το μάθουν απόψε, ότι υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι εδώ στις ΗΠΑ, κάποιοι Έλληνες σαν και εμάς, οι οποίοι έχουν γράψει τόσο ωραία τραγούδια, τόση καλή μουσική, η οποία έχει πραγματικά... Αυτό, και κυρίες και κύριοι, αυτό που λέω τώρα δεν είναι κάτι που το λέω έτσι, το έχω γευτεί εγώ ίδιος από τα τραγούδια του Μάκη, διότι όταν βρεθήκαμε μαζί στο συγκρότημα Journey του Ήθακα και τραγουδούσαμε για πόσα χρόνια, δεν θυμάμαι, πόσα ήταν αυτά. 10 τουλάχιστον. Τουλάχιστον 10 χρόνια. Οι Beatles σταμάτησαν στα 9. Λοιπόν, υπάρχει κόσμος ακόμα ο οποίος τα θυμάται, με ρωτάει και αυτό τι πάει να πει. Πάει να πει ότι αυτό που έλεγα προηγουμένως είναι αλήθεια. Τώρα, ο Μάκης απόψε είναι καλεσμένος όχι για να μιλήσουμε για τα παλιά, να μιλήσουμε για κάτι καινούριο. Ξέρω ότι από τον καιρό που τελειώσαμε εκείνο το συγκρότημα το ωραίο, έχεις ασχοληθεί με διάφορα είδη μουσικής, έχεις δημιουργήσει δεν ξέρω πόσα συγκροτήματα, ορχήστρες θα τις πούμε, πώς θα τις λέγαμε, δεν ξέρω ακριβώς, συγκροτήματα, και ξέρω ότι έχεις γράψει, ακόμα γράφεις, αυτό το έχω μάθει, μουσική η οποία είναι πραγματικά, να την πούμε out of this world, γιατί εμένα έτσι πάντα ήταν η μουσική. Για μένα ήταν... Μην το παίρνεις. Σε ευχαριστώ για τις φιλοφρονήσεις. Τώρα, πες μου, απόψε θα ήθελα πολύ να κάνουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής, να κάνουμε ένα focus. Ξέρω ότι υπάρχει ένα upcoming event κάποια στιγμή τον Οκτώβριο. Ναι. Πες μου γι' αυτό και πες μου, θα ήθελα να το συνδέσω μόνο με το Πριγκιπέσα Ιζαμπό που ήταν δικό μας, σαν ξεκίνημα, έτσι δεν είναι? Από εκεί ξεκίνησε νομίζω όλη αυτή. Τέλεια. Θα κάνουμε λοιπόν μια αναδρομή ξεκινώντας από εκεί και πώς φτάσαμε εδώ. Πρώτα να σε ευχαριστήσω για τα καλά σου λόγια. Όχι, τα λόγια αυτά είναι κάτι που έπρεπε να τα πω. Κοίταξε, δηλαδή με ξέρεις πάρα πολλά χρόνια, ξέρεις ότι... Με άλλα λόγια, δεν θα έλεγα κάτι που δεν ξέρω. Ναι, δεν είμαι ντροπαλός, αλλά τέλος πάντων σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και ευχαριστώ για την πρόσκληση και εσένα και την Ελένη τη Βιδάλη. Ξέρω ότι σήμερα δεν είναι εδώ. Και επίσης ξέρω ότι και η Τίνα Παπαδοπούλου της οφείλουμε και ένα. Η Τίνα Παπαδοπούλου, η οποία δεν κατάφερε να είναι μαζί μας πίσω από τις κάμερες. Ξέρω, αλλά την ευχαριστώ παρομοίως γιατί έκανε κάποια δουλειά. Γεια σου Τίνα, γεια σου Ελένη. Έκανε κάποια δουλειά πίσω από τις κάμερες. Με σένα έχουμε μια σχέση πραγματικά που ξεκίνησε το 1996-97 όταν πρώτα συναντηθήκαμε μουσικά με τη βοήθεια του φίλου μας του Δημήτρη του Πανόπουλου. Αν θυμάσαι τότε ήδη είχα γράψει το Πριγκιπέσα Ιζαμπό. Η Πριγκιπέσα Ιζαμπό, το κίνητρο ήταν το ομώνυμο βιβλίο, το ομότιτλο του Άγγελου Τερζάκη, η Πριγκιπέσα Ιζαμπό, ίσως το καλύτερο μυθιστόρημα του, που θα έλεγα της εποχής που αναφέρθηκε στη Βυζαντινή περίοδο και επίσης μάλλον ήταν η Βυζαντινή περίοδος, ήταν οι τελευταίοι 2 αιώνες της Βυζαντινής περίοδου. Ήταν ο ελληνικός μεσαίωνας εκείνα τα χρόνια. Ο Τερζάκης με τα χρόνια, από το 1990 που άρχισε να ασχολούμαι μαζί μου, έγινε ο αγαπημένος μου συγγραφέας. Βέβαια, πολύ λίγοι Έλληνες τον έχουν διαβάσει, γιατί ξέρεις δεν ήταν του μήκους και πλάτους του Καζαντζάκη, που τον ξέραμε όλοι μας γιατί τον διαβάσαμε πάρα πολύ, αλλά ήταν πολύ γραφότατος, ξεκίνησε να γράφει το 1930 και από το 30 μέχρι το 60 που έγραψε μυθιστορήματα ως επιτοπλίστων και μετά ασχολήθηκε πάρα πολύ με τη δημοσιογραφία και ήταν και διευθυντής στο Ελληνικό Θέατρο. Πολύ λίγοι το ξέρουν αυτό. Και έγραψε και πολλές μεταφράσεις σε θεατρικά έργα. Επειδή λοιπόν ήταν ο αγαπημένος μου συγγραφέας, άρχισα σιγά σιγά διαβάζοντας να γράφω παράλληλα στίχους εμπνευσμένους πάνω στα έργα του. Μάλιστα. Και η Πριγκιπέσα Ιζαμπό ήταν το πρώτο τραγούδι που μου επιτρέψατε. Θέλω να πω επιτρέψατε γιατί μια παρέα φίλων. Ας πούμε ότι είμαστε μια παρέα. Ναι, ήμασταν μια παρέα φίλων. Ο Μάκης ήταν αυτός που έγραφε όλη τη μουσική, την έχει γράψει ο Μάκης και όλα τους στίχους. Εν τούτης, προς τιμήν του,
Πάντα αποφασίσαμε όλοι μαζί πώς θα το κάνουμε, πώς θα είναι η μουσική, πώς θα είναι. Ήταν συλλογική. Είχαμε αλλάξει και ρυθμούς, είχαμε κάνει πολλές φορές. Ήταν συλλογική εργασία, το οφείλω στους φίλους μου, το οφείλω σε όλους σας. Και τηλεθεατές, ο κύριος εδώ, ο οποίος δεν θέλει να το πει, αλλά έχει γράψει και ο ίδιος τραγούδια, τα οποία παίξαμε. Τα παίξαμε δύο τραγουδάκια, όχι. Τα παίξαμε. Καλά, σε σχέση με τα 200. Δεν έχει σχέση. Έγραψες 2 τραγούδια. Ήταν κατάθεση της ψυχής σου. Εντάξει, να το πούμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, και από τότε είχα στο μυαλό μου, Θανάση, όταν αρχίσαμε και πρωτοπαίζαμε το Πριγκιπέσα Ιζαμπό, το είχα ήδη σκεφτεί ότι αυτό είναι ίσως το πρώτο τραγούδι από μια ολοκληρωμένη δουλειά. Η οποία ολοκληρωμένη δουλειά θα αναφέρεται σε όλο το έργο του Τερζάκη και θα ξεκινήσει από την Πριγκιπέσα Ιζαμπό. Από το δικό μας Πριγκιπέσα Ιζαμπό που τραγουδήσαμε. Αυτό λοιπόν, ο Τερζάκης άρχισε να το γράφει αυτό στην εποχή του 30 και την εποχή του 40, ακριβώς την εποχή της γερμανικής κατοχής, δεν είχε τι να κάνει. Τα θέατρα δεν παίζανε πολύ και κλείστηκε λοιπόν σε μια βιβλιοθήκη και άρχισε να κάνει έρευνα αυτός πάνω στον ελληνικό μεσαίωνα και βρήκε αυτό το χαρακτηριστικό το γεγονός για την Πριγκιπέσα Ιζαμπό και πάνω σε μία σχετική λεπτομέρεια μπόρεσε και έκανε ένα ολόκληρο μυθιστόρημα. Αυτό λοιπόν ξεκινάει η ιστορία το 1292, όταν ξαφνικά η Βυζαντινή Αυτοκρατορία μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους... Δηλαδή 150 χρόνια πριν την άλωση. Τους Σταυροφόρους, ναι. Αν θυμάσαι, η άλωση, το μεγαλύτερο κακό στο Βυζάντιο το κάνανε οι Σταυροφόροι, οι οποίοι το εξαφανίσαν από πλευρά, το εξαντλήσαν οικονομικά. Δεν μπόρεσε ποτέ να σηκωθεί το Βυζάντιο μετά από αυτό. Και τι έγινε λοιπόν, έγινε η διάσπαση του Βυζαντίου σε πολλά μικρά κρατήδια. Σε ένα από αυτό η Πελοπόννησος διασπάστηκε σε πάρα πολλά διαφορετικά και το περισσότερο κομμάτι της Πελοποννήσου το είχαν οι Ενετοί. Μάλιστα. Εντάξει, και ξαφνικά λοιπόν βρίσκεται η Πριγκιπέσα Ιζαμπό, η οποία ήταν κόρη του Γουλιέλμου του Βιλαρδουίνου, ένας από τους μεγάλους ηγέτες της Φράγκος, εντάξει, γι' αυτό και μιλάμε για την εποχή της Φραγκοκρατίας. Και αυτή λοιπόν μετά το θάνατο του πατέρα της ξαφνικά βρέθηκε και του συζύγου της, γιατί ήταν παντρεμένη σε ηλικία 13 χρονών. Βρέθηκε, ναι, τους παντρεύανε μικρούς τότε. Μας πήρε χρόνια να μπορέσουμε να ξεμπερδέψουμε από αυτή την άθλια παράδοση. Λοιπόν, βρέθηκε αυτή ξαφνικά να είναι η αρχόντισσα του Μορέα, όπως λέγανε την Πελοπόννησο. Βεβαίως. Και η ιστορία λοιπόν ξεκινάει από το Ανάπλη. Πες μου λοιπόν, Μάκη, τώρα αυτό λοιπόν το έργο που έχεις κάνει θα το παρουσιάσεις τον Οκτώβριο κάποια στιγμή. Ναι. Για το οποίο θα έρθεις πάλι πριν από τον Οκτώβριο να μας πεις, έτσι. Να είστε καλά, είναι Οκτωβρίου 30. Είναι στο Μαλλιώτης. Είναι στο Μαλλιώτιο. Είναι στο Μαλλιώτιο. Πολύ γνωστό το Μαλλιώτιο, το γνωστό Μαλλιώτιο πολιτιστικό κέντρο. Μπράβο. Και μου κάναν μία πρόταση εδώ και καιρό ο Φίλιππος Σέραφιμ, ο οποίος είναι και ο πρόεδρος των φίλων του Μαλλιωτίου, ο οποίος δεν το ήξερα εγώ, είναι λάτρης του Τερζάκη. Δεν έχω συναντήσει και πολλούς. Και τον πετύχεις εδώ. Δεν έχω συναντήσει πολλούς που είναι λάτρεις του Τερζάκη. Και έχουμε ένα πολύ καλό σχήμα από μουσικούς. Θα μπορείς να τους... Βεβαίως. Ξεκινάμε από την φίλη μας και από την νεκταρία την Σοφού Μπουστρής. Μία από τις πιο ωραίες φωνές που έχουμε ακούσει ποτέ μας. Μπράβο, έτσι δεν είναι. Έχει πραγματικά πανέμορφη φωνή. Και δυνατή και γλυκιά φωνή. Ναι. Και θα συνοδεύεται, επίσης μέσα σε αυτό το σχήμα θα είναι ο Λευτέρης ο Κορδής, ο οποίος θα παίζει πιάνο. Θα είναι και φυσικά και η Παναγιώτα η Χαλουλάκου, η οποία είναι και αυτή υπέροχη και φτασμένη μουσικός και έχουμε συνεργαστεί και αρκετά στο παρελθόν μαζί οι δυο μας. Θα είναι φυσικά ο Γιάννης ο Μητάρας, ο οποίος θα παίζει μπουζούκι, ο οποίος δεν λείπει ποτέ από τα τελευταία χρόνια. Ο Μητάρας είναι καταξιωμένος. Καταξιωμένος μουσικός τα τελευταία 40 χρόνια. Βεβαίως. Ίσως και παραπάνω, αλλά μάλλον θα μου βάλει τις φωνές για να μην λέμε την ηλικία του. Ας πούμε τα τελευταία 30. Δεν λέμε ας πούμε τα τελευταία 30. Λοιπόν, θα είναι ο Μέλο Μπαρσέμιαν, ο οποίος παίζει, όπως ξέρεις, παίζει το ούτι, θα παίζει κλασική κιθάρα, θα παίζει και το κλαρίνο. Δεν ξέρω πόσο θα παίζει ο Μέλ. Η Σέντι Θεοδόρου, η οποία θα παίζει το ακορντεόν. Πολύ γνωστή και Σέντι. Ναι, και η Άνεμον Βαν Ερπ, η οποία παίζει το βιολί.